Πώς μπορεί να διαπιστώσει κάποιος αν έχει κλείσει να γίνει μοναχός? Εδώ θα ήταν ένα πολύ μεγάλο θέμα για να απαντήσω, αλλά μόνο με πολύ πολύ λίγα λόγια. Το να γίνεις μοναχός είναι ένα χάρισμα, όπως και το να παντρευτείς είναι ένα χάρισμα. Γι' αυτό λέγει ο Απόστολος Παύλος ότι άλλος μεν δύναται να μην παντρευτεί, άλλος δε να παντρευτεί. Έκαστος, λέγει, προσέξτε, ίδιον χάρισμα έχει. Όταν ο μοναχός βλέπει τον έγγαμο να έχει τα κουτσούβελα, να κλαίνε, να γκρινιάζουν, δεν αρπάζει βέβαια κανένα κουτσούβελό του να το πετάξει από το παράθυρο γιατί ενοχλείται, έτσι. Πρέπει να έχεις χάρισμα για να μεγαλώσεις, παιδιά. Δεν είναι μικρό πράγμα. Αλλά πες αυτόν που έχει την οικογένεια, κάποια θαλπορή του σπιτιού, όπως θέλεις, να γίνει μοναχός, θα τρελαθεί. Γιατί ο μοναχός έχει χάρισμα να είναι μοναχός. Το λέει ο Απόστολος Παύλος, σας το είπα. Ο καθένας έχει ίδιον χάρισμα. Άλλος να είναι μοναχός και άλλος να είναι έγγαμος. Και ο ένας σώζεται και ο άλλος σώζεται. Αλίμονο εάν οι έγγαμοι δεν εσώζονται, τότε για ποιους εγγράφηκε το Ευαγγέλιο? Αλίμονο. Εάν όμως ο έγγαμος είναι σωστός χριστιανός, και ο άγαμος να είναι σωστός χριστιανός, και ο ένας και ο άλλος. Άλλο τώρα τι προσυδειάζει, ταιριάζει στον κάθε τύπο ανθρώπου. Αλλά επειδή η ερώτηση περιορίζεται, θα απαντούσαμε αυτό που είπε ο Χριστός όταν κάποτε μίλησε ότι το διαζύγιον απαγορεύεται. Ο Θεός δεν το θέλει. Τότε οι μαθητές τρόμαξαν. Μερικοί από αυτούς ήσαν έγαμοι, ας πούμε ο Πέτρος. Άλλοι ήσαν άγαμοι, ας πούμε ο Ιωάννης. Και τότε ίσως και ο αδελφός του Ιάκωβος και λοιπά. Και τότε όταν άκουσαν τη διδασκαλία περί διαζυγίου, ότι δεν επιτρέπεται, και αν σου τύχει δηλαδή γυναίκα που είναι δύστροπη και φοβερή, τότε και λένε οι μαθητές, τότε δεν συμφέρει να παντρευτεί κανείς? Και εκεί ο Κύριος, ενώ ποτέ δεν είχε κάνει διδασκαλία περί αγάμου βίου, ποτέ, γιατί ανήκει στον κάθε άνθρωπο να διαλέξει. Εδώ υπάρχει μια ωραία θέση, πολύ ωραία θέση. Το ίδιο πράγμα, το ίδιο παράδειγμα ακολουθεί ο Παύλος, το ίδιο παράδειγμα ακολουθεί ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Ο Χρυσόστομος ερμηνεύει τον Παύλον και ο Παύλος ερμηνεύει τον Χριστόν. Ο Παύλος μίλησε γιατί του γράψαν οι Κορίνθοι, ήταν στην Έφεσο, περί του θέματος αυτού. Βλέπετε, όπως και ο Χριστός μίλησε περιστασιακά. Και είπε ο Χριστός, ου πάντες χωρούσι των λόγων. Όλοι δεν μπορούν να πραγματοποιήσουν το θέμα αυτό. Αλής δέδοτε, αλής εκείνος που έχει δοθεί. Συνεπώς είναι χάρισμα, αλλά δεν είναι χάρισμα χωρίς τον προσωπικό κόπο του κάθε ανθρώπου. Γι' αυτό όταν είπε ο Χριστός εις δέδοτε, που σημαίνει χάρισμα, σε εκείνους που δόθηκε, το εις όμικρον γιώτα δασία και περισπομένη είναι αναφορικό, σε εκείνους που δόθηκε, προσθέτει ο Χριστός, ο δυνάμενος χωρήν χωρίτο. Εκείνος που μπορεί να το πραγματοποιήσει, να το πραγματοποιήσει. Που σημαίνει είναι χάρισμα και κόπος να μείνεις άγαμος. Όπως και στο γάμο είναι χάρισμα και κόπος να αποκτήσεις οικογένεια. Πρώτο λοιπόν είναι αυτό. Αλλά έλεγε ο πατήρ Παΐσιος ο Μακαρίτης, ο Αγιορείτης, ότι όλοι μπορούν να γίνουν άγαμοι αρκεί να το θέλουν. Αλλά είναι ότι δεν το θέλουν όλοι. Όχι απλώς δεν μπορούν, αλλά δεν το θέλουν όλοι.
Και ξέρετε που βρίσκεται αυτό το θέλω ή δεν θέλω? Βρίσκεται στο χώρο των ψυχολογικών ή των συναισθηματικών. Μπορείς να μείνεις μονήρης άνθρωπος? Αν μπορείς, τότε μπορείς να γίνεις μοναχός. Αν δεν μπορείς, δεν μπορείς να γίνεις μοναχός. Εγώ προσωπικά είχα παρατηρήσει αυτό που κάποτε έμαθα που είχε πει ο πατήρ Παΐσιος, το εξής: παιδιά, λέγει, που έπεσαν στην αμαρτία, όταν ήρθαν εδώ στο όρος, αυτοί έγιναν μοναχοί. Απλώς γιατί έπεσαν στην αμαρτία έγιναν μοναχοί. Δεν υπάρχει εμπόδιο. Παιδιά όμως που δεν έπεσαν στην αμαρτία, αλλά είχαν μια συναισθηματικότητα στο άλλο φύλο, αυτοί έφυγαν. Είναι πολύ χαρακτηριστικό αυτό. Δηλαδή ό,τι προηγουμένως σας είπα, η απάντηση βρίσκεται που τοποθετείσαι ψυχολογικά ή συναισθηματικά. Αισθάνεσαι απαραίτητο στη συντροφιά του άλλου φύλου, γιατί μπορεί να έχουμε και γυναίκες μοναχές και άνδρες μοναχούς. Μπορείς να αισθάνεσαι ότι έχεις πληρότητα ψυχολογική, πληρότητα συναισθηματική. Τότε αν έχεις πληρότητα, σε γεμίζει η παρουσία του Χριστού, τότε μπορείς να μείνεις θαυμάσια άγαμος. Δεν σε γεμίζει, τότε οφείλεις να παντρευτείς. Και πρέπει να το ερευνήσει κανείς αυτό το θέμα, για να μην έχει κατόπιν εκπλήξεις, και ο Θεός να φυλάξει. Γιατί μετά ο άνθρωπος γίνεται ένα τραγικό πρόσωπο. Το προσέξατε? Να ήθελε τελικά να γίνει μοναχός και να βρεθεί έγαμος, ή να ήθελε να γίνει έγαμος και να βρεθεί μοναχός. Γίνεται τραγικό πρόσωπο. Θέλει έρευνα, πολύ προσοχή και αντικειμενικότητα στην διερεύνηση του εαυτού μας. Αλλά και κάτι ακόμα, είναι θέμα αγάπης προς τον Χριστόν. Θα μου πείτε, ένας έγαμος δεν μπορεί να αγαπάει πολύ τον Χριστόν? Αναμφισβήτητα. Αλλά εκείνος που θα ήθελε να μείνει άγαμος, τον πληρεί ή οφείλει να τον πληρεί μια πολύ αγάπη. Δεν είπα πίστη, είπα αγάπη. Εάν αγαπάς πάρα πολύ τον Ιησού Χριστόν, τότε ασχολείσαι μαζί του, τότε τα πάντα γεμίζουν την καρδιά σου, και τότε βέβαια μπορείς να μείνεις άγαμος. Αυτά θα είχα να πω, έστω τα πολύ λίγα, για το θέμα αυτής της ερωτήσεως.